Τρίτο και τελευταίο μέρος της σημερινής μας εκπομπή. Ακολουθούν πολλές εκπομπές γύρω από τα δημοτικά περιφερειακά δρόμενα και βέβαια δύο πολύ μεγάλες συνεντεύξεις του υποψήφιου δημάρχου του κ. Τιμόθεου Κωτάκη και του υποψήφιου δημάρχου και νη δημάρχου του κ. Μιχάλη Κόλια. Τώρα μιλάμε με έναν άνθρωπο που έχω μιλήσει πολύ. Με έναν άνθρωπο που ξέρει και ο ίδιος ότι έχω κι εγώ ένα θαυμασμό στο πρόσωπό του, διότι αυτό που έχει κάνει στο αρχείο του νησιού μας είναι κάτι συγκλονιστικό για τις επόμενες γενιές. Το ότι ασχολείται με την πολιτική είναι μια άλλη παράμετρο, αλλά εγώ δεν πρέπει να ξεχνάω τους ανθρώπους που αυτό το χρονικό διάστημα, αυτά τα χρόνια, έχουν κάνει κάτι που θα το βρουν οι επόμενες γενιές. Κυρίες και κύριοι, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Ηλέρος Αλάζη και υποψήφιο δήμαρχο τον κύριο Τιμόθεο Κωτάκη, ο κύριος Γιώργος Τραμπούλης. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα και πάλι. Τώρα, οι προηγούμενοι, για να ξεκινήσω λίγο επιθετικά. Συνέντευξη που είχαμε κάνει σε δημοτικό δρόμενο προεκλογικά, ήσασταν υποψήφιος με το Στέλιο του Λουδιά. Έναν άνθρωπο που πρέπει να πω, το γνωρίζω και ίδιος, θεωρώ μια χρυσή εφεδρεία για το μέλλον του νησιού μας. Και το λέω πάντα και το δω στην κάμερα, το γνωρίζω και ο ίδιος. Και ένας άνθρωπος που αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται στα πολιτικά δρόμενα, με δική του απόφαση έχει μείνει αυτή τη στιγμή, λέμε, στο σπίτι του και παρακολουθεί αυτόν τον αγώνα. Εσείς όμως υποψήφιος με τον κύριο Τιμόθεο Κωτάκη. Γιατί? Στέλιος Λουδιάς. 3 λέξεις. Αδερφός. Οξύνους. Έχει πολύ δυνατό μυαλό. Και το κυριότερο είναι ότι είναι εντιμότατος. Έτσι και ο Στέλιος σου δώσει το χέρι του, δεν χρειάζεται να κάνει συμβόλαιο. Αυτός είναι και ο λόγος που την προηγούμενη φορά ήμουν υποψήφιος με το Στέλιο. Αν και οι 4 σας θέλανε, το θυμάμαι. Και οι 4 σας θέλανε. Το θυμάμαι εγώ. Όχι οι 4. Εμένα με ήθελαν οι 2. Ναι, εντάξει. Ξέρω κάτι παραπάνω, αλλά δεν πειράζει. Όχι, εμένα μου έγιναν 2 προτάσεις. Ναι. Και κάποια στιγμή εμφανίστηκε κάποια τηλέφωνο από ένα κόμμα αριστερό ότι θα κατέβασε συνδυασμό στην Ελλάδα. Οι 2. Ναι. Με θέλανε, συγγνώμη, εκτός από το Στέλιο εννοώ. Ναι, άλλους 2. Άλλους 2. Ναι, ωραία. Εντάξει, σωστά το είπαμε. Τιμόθεος Κωτάκης. Θεωρώ ότι πλησιάζει στον ορισμό του δημάρχου. Το κυριότερο είναι ότι ξέρει να ακούει για να απαντήσει, άρα δεν είναι ξερόλας. Το δεύτερο είναι ότι γνωρίζει πάρα πολύ καλά τις διαδικασίες, παραδείγματος χάριν ορίμανσης ενός έργου, και άρα γνωρίζει ποιες πόρτες πρέπει να χτυπήσει και με ποια σειρά. Συνεπάγεται, κερδίζει χρόνο. Για να γίνουν όλα αυτά θα πρέπει να έχεις και χρήματα. Νομίζω ότι τα χρόνια που ήταν δήμαρχος έδειξαν εάν μπορεί και ξέρει να τραβάει χρήματα. Και δεν εννοώ τα χρήματα μόνο, γιατί συνήθως αυτά λέμε, δεν είναι μόνο τα χρήματα του αείμνηστου, έτσι, του Αριστοτέλη Παυλίδη, είναι και τα χρήματα που ήρθαν τόσο κρατικά όσο και ευρωπαϊκά, τα οποία διεκδίκησε από μόνος του ο Δήμος. Αυτό που λένε, έχετε την εμπειρία, η παράταξη του κυρίου Κόλια, ότι ήταν μια εποχή παχιών αγελάδων, τα λεφτά αυτά δεν υπάρχουν, αυτά τα έργα που λέει πλέον δεν μπορούν να γίνουν. Εσείς τι απαντάτε? Διότι είστε ένας άνθρωπος που γνωρίζετε πολλά, είσαι μέσα στο Δήμο πολλά χρόνια, αλλά γνωρίζετε ότι ασχολήστηκε πολύ με τα δημοτικά δρόμενα. Εντάξει, και με τα ευρωπαϊκά ασχολούμαι από το 1992. Εμείς γνωριστήκαμε στην ειδική δράση. Στην ειδική δράση, ναι, έτσι. Στην οποία εργαζόμουν παράλληλα με τότε που είχα διοριστεί νηπιαγωγός, που στήσαμε τον ΚΙΣΠΕ. Επειδή γνωρίζω πολύ καλά τα ευρωπαϊκά, μπορώ να κρίνω, πιστεύω, και το αν κάποιος χωλαίνει κάπου ή όχι. Η εποχή των παχιών αγελάδων δεν είναι η εποχή που ήταν ο Τιμόθεος ο Κωτάκης, ήταν πολύ παλιά, πάρα πολύ παλιά. Τότε που υπήρχαν τα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα, εκεί που εγώ δουλεύοντας στις γραφικές τέχνες, στείναν τυπογραφείο, φτιάχναν και μια γκαρσονιέρα. Εκεί δεν υπήρχε έλεγχος ιδιαίτερος, η χρυσή εποχή των ΚΕΚ, η πρώτη εποχή των ΚΕΚ, έτσι. Ναι, τότε ήταν η περίοδος των παχιών αγελάδων, αλλά τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα και για να φτάσω στο σήμερα θα φτάσω στα τελευταία 13 χρόνια. Θα μου επιτρέψει ο κύριος Κόλιας να διαφωνήσω με το ότι πέρασε από συμπληγάδες όσον αφορά τα οικονομικά, γιατί την ίδια περίοδο τις ίδιες συμπληγάδες περνούσαν και άλλα μέρη της Ελλάδος. Ας μην αναφέρω τη Λειψό, δεν χρειάζεται. Ας μην αναφέρω την Πάτμο, δεν χρειάζεται. Αυτοί λοιπόν τότε που τράβαγαν χρήματα, εμείς τι κάναμε? Καθόμασταν στον Κινέζο, πίναμε καφέ και βλέπαμε από το κατσούνι απ' έξω να περνάνε τα χρήματα και να πηγαίνουν σε άλλα νησιά.
Για να μπορέσεις να διεκδικήσεις κάτι, πρέπει να ξέρεις πρώτο και κύριο τι θες να κάνεις. Η ερώτηση που άκουγα πάρα πολλές φορές, γιατί έχω κατέβει και υποψήφιος με τον κύριο Κόλλια. Ναι, θα σας το ρωτήσω γι' αυτό. Δεν θα το αποφύγουμε, θα το ρωτήσουμε γι' αυτό. Η ερώτηση του τι χρηματοδοτείτε για να καταθέσω πρόταση δεν υπάρχει. Αυτή ανήκει στη δεκαετία του 90, στον αείμνηστο, το συγχωρεμένο τον Μητσοτάκη. Άρα το θέμα είναι πρώτον, να κάνεις το σχεδιασμό σου, έχοντας όμως πληροφόρηση τι περίπου πρόκειται να βγει. Όταν πρωτοβγήκε το ΕΣΠΑ, ξέραμε περίπου τι είναι, δεν ξέραμε ακριβώς, έτσι. Αληθεύει ότι έχει χαθεί πολύ χρήμα στο νησί λόγω αυτό ακριβώς που λέτε, ότι δεν υπήρχε μια ομάδα που να έχει βάλει στόχους, που να ήξερε πώς θα φτάσει στο αποτέλεσμα. Δεν ξέραμε πολλές φορές τι ζητούσαμε. Αυτό λέτε κατά κόρον σε όλο τον προεκλογικό αγώνα. Από την άλλη πλευρά, η Δημοτική Αρχή λέει ότι έχουμε πάρει πάρα πολλά λεφτά, έχουμε κάνει πάρα πολλά έργα, ο λαός τα βλέπει, γι' αυτό μας ψηφίζει 3 τετραετίες, κύριε Τραμπούλη. Ναι. Όντως ο λαός ψήφισε τον κύριο Κόλλια και το συνδυασμό του 3 συνεχόμενες φορές. Η λέξη πολλά είναι πολύ γενική. Δηλαδή μπορώ να πω ότι είστε πολύ έξυπνος και να πω ότι είστε πάρα πολύ έξυπνος. Ποια είναι η διαφορά? Το θέμα είναι το μετρήσιμο. Μετράμε. Έκανα 4 έργα αξίας τόσων εκατομμυρίων. Εγώ βλέπω ότι δυστυχώς όλες οι προτάσεις που έγιναν ήταν αποσπασματικές. Δεν υπήρχε μια λογική συνέχεια. Παραδείγματος χάρη, το θέμα του βιολογικού καθαρισμού, η επέκταση των δικτύων, πέρασαν χρήματα. Δεν κάναμε πρόταση. Δεν ήμασταν έτοιμοι. Δεν γνωρίζαμε μελετητές που να κάνουν αυτό. Αυτό είναι το εύκολο κομμάτι, έτσι. Θεωρώ λοιπόν ότι ό,τι έχει γίνει τελείως αποσπασματικά. Τώρα, εσείς το είπατε και από μόνος σας, θα σας ρωτούσα κι εγώ οπωσδήποτε. Είχατε κι εσείς θητεύσει μια εποχή, το λέω έτσι χαριτολογώντας, δίπλα στον κύριο Κόλλια, σαν υποψήφιος. Είχατε εκλεγεί, αν δεν κάνω. Δεν είχατε εκλεγεί. Νομίζω ότι ήμουνα η δεύτερος ή τρίτος επιλαχών. Τι ήταν αυτό που σας είχε τότε γοητεύσει, θα έλεγα, στον κύριο Κόλλια και ήσασταν δίπλα του εκείνη την εποχή, που ήταν απέναντί σας ο κύριος Κοντραφούρης, αν δεν κάνω λάθος. Έναν άνθρωπο που τον ξέρουμε όλοι πολύ καλά, τι έχει προσφέρει, τι μπορεί να προσφέρει, λέω εγώ ακόμα, κύριε Κοντραφούρη, στο νησί. Εκείνη η εποχή, πώς ήταν και εσείς είχατε πάρει εκείνη την απόφαση? Δεν μου έκανε πρόταση ο κύριος Κοντραφούρης. Το έχουμε ξανασυζητήσει. Ναι. Εντάξει, τώρα παραμονή των εκλογών δεν μπορώ να τα. Όχι. Θα τα ρωτώ αυτά για να καταλάβω. Λογικό. Ναι. Εντάξει, τόσοι άνθρωποι ερχόμαστε. Ναι. Αλλά ο κύριος Κοντραφούρης δεν μου έκανε πρόταση. Εγώ επρόκειτο, ήθελα να κατέβω στις εκλογές και κατέβηκα με τον κύριο Κόλλια, ο οποίος μου έκανε πρόταση. Μάλιστα. Έτσι. Και πολύ σύντομα είδα τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί, γι' αυτό και απομακρύνθηκα. Μάλιστα. Σίγουρα αυτό αν γινόταν όταν κάποιος σύμβουλος έβλεπε, είτε υποψήφιος είτε βγήκε δεν βγήκε, έβλεπε κάτι που δεν πάει καλά και αποστασιοποιημένο, θεωρώ και οι δήμαρχοι θα σκεφτόντουσαν πολύ σοβαρά τα επόμενα βήματά τους. Θεωρώ ότι κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι πηγαίνουν και ό,τι πει ο αρχηγός, από την άλλη πλευρά το ακολουθούν και χαμένος είναι πάντα ο λεριακός λαός. Κοίταξε, Νίκο, ένα πράγμα το οποίο θα μου μείνει και δεν νομίζω ότι θα συμβεί ξανά εύκολα είναι το ότι η τετράδα του Στέλιου του Λουλουδιά. Σε κάθε συμβούλιο, την προηγούμενη μέρα, κάναμε 2 έως 4 ώρες προς συμβούλιο. Πάντα υπήρχαν διαφωνίες. Όμως, αυτή είναι η σύνθεση. Συζητάς, βγάζεις μία απόφαση και λες ότι εμείς θα ψηφίσουμε αυτό. Αν ένας δεν συμφωνεί, πολλές φορές δεν συμφωνούσα εγώ. Όταν οι 3 λένε ότι εμείς αυτό, τέλειωσε. Μάλιστα. Αυτή είναι η συνεννόηση που θα πρέπει να υπάρχει. Σίγουρα αυτό πρέπει να το πούμε και το ξαναλέμε και μια φορά. Αν έγινε μια αντιπολίτευση σκληρή σε αυτό το μέγεθος, είδαμε τον κύριο Διαμαντάρα, ο κύριος Σοροκάκης σε κάποιες στιγμές και σίγουρα η ομάδα του κυρίου Λουδιά που ήταν συνεχιζόμενα τα χτυπήματα. Απλά θεωρώ και μέσα στην Οικονομική Επιτροπή δεν καταφέρατε κάποια πράγματα, γιατί είστε στο μειοψηφία, να τα αλλάξετε. Αυτό είναι δεδομένο. Είναι 7 μελές το Συμβούλιο, η Οικονομική Επιτροπή. Για τον κόσμο το λέω ότι η Οικονομική Επιτροπή, από την Οικονομική Επιτροπή, τα πρώτα χρόνια αυτής της τετραετίας περνούσαν το σύνολο των έργων, μικρών και μεγάλων. Έτσι. Στην Οικονομική Επιτροπή είναι 4 μαζί με τον Δήμαρχο. 4 ψήφους έχει ο κύριος Δήμαρχος. Και 3 αντιπολίτευση. Τώρα έχει 5 μαζί με τον κύριο Παλαπουγιούκ. 2 ήταν η αντιπολίτευση, εγώ ήμουν μόνος μου. Οπότε, ότι καταθέτω προτάσεις, κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχει αντιπολίτευση και αντιπολίτευση. Ας σας φέρω ένα παράδειγμα. Στους πρώτους μήνες καταθέσαμε μια πρόταση κέντρο δημιουργικής απασχόλησης παιδιών. Είναι η μοναδική πρόταση που πέρασε ομόφωνα. Ωραία. Τους είχα δώσει τα πάντα.
Μάτα πάντα. Τι έγινε? Ακόμα και πρότυπο σύμβασης με τους ανθρώπους που θα προσελάβδαν. Έτσι. Και τι έγινε αυτή η πρόταση, πού πέρασε ομόφωνα? Τίποτα. Δεν έχω δει 4 χρόνια κάτι εγώ. Μάλιστα. Τώρα έχετε μεγάλη εμπειρία σε εκλογές. Είναι δεδομένο αυτό για μένα και είστε και ένας πολύ ευφυής άνθρωπος. Ξέρετε να χειρίζετε πολύ καλή ελληνική γλώσσα, ξέρετε να χειρίζεστε καταστάσεις, είστε ένα χρήσιμο εργαλείο βάση γνώσεων. Τι βλέπετε να γίνεται στις εκλογές, ποια είναι η δική σας αίσθηση? Γιατί ξέρω ότι είστε πάντα μετριοπαθής άνθρωπος, ποτέ δεν λέτε πράγματα που δεν πιστεύετε. Αυτό σας το πιστώνω, εγώ σας γνωρίζω πολλά χρόνια. Τώρα τι βλέπετε να γίνεται? Θυμάστε τον Παπαγιανόπουλο που προσπαθούσε να βγάλει τον Μπάρκουλη? Ναι. Έτσι, και όταν το ρωτήσανε, είπε ότι αυτές οι εκλογές είναι μουγγιές. Καπνίζοντας σαν αναργύλια, έτσι. Αυτές οι εκλογές είναι μουγγιές. Όντως, εγώ δεν μπορώ να προβλέψω. Το μόνο που δεν είμαι σίγουρος, αλλά αυτό βλέπω ότι θα είναι ένα ντέρμπι. Και θα είναι ένα ντέρμπι, να σας πω γιατί. Γιατί το έχουν αναφέρει και άλλοι δημοτικοί σύμβουλοι, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία θα έπρεπε για τη Λέρο να έχουν λυθεί. Τι εννοώ? Το νερό. Εγώ δεν βλέπω ότι αυτό το καλοκαίρι και το προηγούμενο καλοκαίρι είχε ενταθεί φοβερά το πρόβλημα. Εγώ βλέπω ότι παρότι υπήρχαν οι ευκαιρίες να σιγά σιγά σε βάθος μιας διετίας, το πολύ τριετίας, να λυθεί το πρόβλημα της Λέρου και όχι το πρόβλημα το τωρινό, το πρόβλημα, όχι αυτό που βιώνουμε το χειμώνα, το καλοκαίρι. Έχει κόσμο η Λέρος, πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι το είπαν, όλοι ήταν παραπορεμένοι για τις μυρωδιές και για το ότι είχαν αλάτι. Δεν είχαν καθόλου. Δεν είχαν νερό, Ναι. έτσι. Και καταλαβαίνω, εγώ προσωπικά μπορώ να καταλάβω και τη διαφορά του νερού από την Τρυπανιά με το νερό της αφαλάτωσης, γιατί τώρα μετά από 1,5 χρόνο που φτιάχτηκε επιτέλους η δεύτερη μονάδα της αφαλάτωσης στα Λέπη, δεν τα χαλασμένη τόσο καιρό, το βλέπω στα πάντα, στο μπάνιο. Έτσι. Αυτό είναι το ένα. Εγώ εκεί πιστεύω ότι θα παιχτεί η όλη ιστορία. Το δεύτερο κομμάτι είναι η ενέργεια, το ρεύμα. Ετοιμάζονται να πούνε, από ό,τι έβλεπα στο site της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας, 27 ανεμογεννήτριες από την Καταβατή προς Κάλυμνο μέχρι και στην Πατέλα, κοντά στο αερόφωνο, έτσι, για να παράγουν, λέει, περίπου 80 ΜΒ. Είχα ρωτήσει μάλιστα τον Δημήτρη Διαμαντάρη, του είχα πάρει τηλέφωνο και του είχα πει, καλά, πόσο χρειαζόμαστε? Μου είχε πει τότε 7,5 με 8. Πες 10. Γιατί θα πρέπει να το κάνει αυτό ο ιδιώτης και δεν μπορεί να το κάνει αυτό ο Δήμος, όπως έχει γίνει σε άλλα νησιά, και να ωφελούνται και οι πολίτες? Όχι και οι πολίτες. Πρωτίστως οι πολίτες, γιατί και οι 7 ανεμογεννήτριες που υπάρχουν, το 98 που ήρθα, λειτουργούσαν. Το ρεύμα πάει στην ΚΟ. Δεν κατάλαβα. Παράγουμε εμείς. Η ιδιωτική εταιρεία είναι, το πουλάει. Αυτά όμως είναι μέσα στη συμβάση, είναι τα λάθη που πληρώνουμε. Και το τρίτο κομμάτι, δεν χρειάζεται να πω κάτι για τα σκουπίδια, το έχουν πει όλοι. Έτσι. Ναι. Τα σκουπίδια πιστεύω ότι χρειαζόμαστε 2,5 με 3 χρόνια να τελειώσουν. Αλλά να τελειώσει. Εγώ πιστεύω ότι εκεί θα παιχτεί το παιχνίδι. Ποιος από τους δυο, με ποιους συνδυασμούς θα μπορέσει επιτέλους να λύσει αυτά τα προβλήματα που 25 χρόνια έκλεισα στη Λέρο, έτσι. Μάλιστα. Είναι τα μόνιμα προβλήματα. Κύριε Τραμπούλη, θα έχουμε χρόνο να τα πούμε σίγουρα εμείς και μετά τις εκλογές. Δεν ξέρω αν κάτι ξεχάσαμε, θέλετε να προσθέσετε. Είναι η κρίσιμη στιγμή, σε 15 μέρες ψηφίζει ο λεριακός λαός. Γιατί πρέπει να δώσει ψήφο στο Γιώργο τον Τραμπούλη και γιατί πρέπει να επιλέξει τον Τιμόθεο Κωτάκη για την επόμενη κρίσιμη, μα πάρα πολύ κρίσιμη, το ξέρουμε όλοι, πενταετία? Γιατί θέλω να ανακατευτώ. Εγώ δεν θα σας πω γιατί θα ήθελα, αγαπητοί μου συμπολίτες, γιατί δεν είναι μόνο οι αγαπημένοι μου Λεριές και Λεργοί. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για τη στήριξη που είχα από όλους σας με το πριν από 1,5 χρόνο άσχημο συμβάν. Γι' αυτό και θεωρώ ότι εδώ τα 25 χρόνια εγώ δεν έχω φίλους, αλλά έχω αδέρφια. Αυτή η στήριξη δείχνει την ανθρωπιά των Λεριών, γι' αυτό και πολλές φορές, κύριε Γνατίδη, μου λένε ότι βάζω τις φωνές όταν μου κατηγορούν τη Λέρο και τους Λεριούς. Έτσι. Ο λόγος που θα ήθελα να με στηρίξετε με τον Σταυρό είναι γιατί θέλω τα επόμενα 5 χρόνια, που χαίρομαι πάρα πολύ γιατί βλέπω ότι όλο και περισσότερα παιδιά μπαίνουν στα πανεπιστήμια,
Και βλέπω ότι όλο και περισσότερα από τα παιδιά μας θέλουν να μείνουν στη Λέρο. Θέλω αυτά τα παιδιά να έχουν εναλλακτικές λύσεις. Να βρίσκουν δουλειά. Και δεν εννοώ απαραίτητα το δημόσιο ή το δήμο ή το ευρύτερο δημόσιο. Εννοώ ότι να μπορέσουν να ασχοληθούν επιτέλους με επαγγέλματα τα οποία δεν υπάρχουν στη Λέρο. Ρώτησα τα παιδιά της Δευτέρας Λυκείου, του Γενικού Λυκείου μας, τα ρώτησα ποια επαγγέλματα λείπουν από τη Λέρο. Δεν υπάρχουν τέτοιοι επαγγελματίες. Κόλλησα. Λέω να σας βοηθήσω. Πείτε μου για το τουρισμό. Μου είπαν κατευθείαν ξεναγός. Το νησί δεν έχει ένα ξεναγό. Γιατί? Έχει τέτοια ιστορία, έχει τέτοιο πολιτισμό και δεν έχει ένα ξεναγό. Αυτός λοιπόν, σας λέω το στόχο μου με 3 λέξεις. Είναι ο πολιτισμός, είναι ο αθλητισμός και ο τουρισμός. Στην ουσία είναι το μεγαλύτερο κομμάτι το οποίο χρήζει ανάπτυξης και να είστε σίγουροι ότι υπάρχει και η γνώση για το πώς θα σχεδιαστεί, αλλά και η γνώση για το πώς θα χρηματοδοτηθεί. Σας ευχαριστώ και πάλι. Κύριε Τραμπούλη, μας συγκινήσατε και εμάς, πρέπει να το πούμε. Θεωρώ... Αν το έλεγα, κοίταξε, είναι κάτι το οποίο... μας έχει αγγίξει όλους. Όχι, δεν είναι ότι σας έχει αγγίξει. Μας έχει αγγίξει όλους. Το τι εισέπραξα εγώ προσωπικά και η οικογένειά μου από ανθρώπους που είχαμε μια απλή καλημέρα. Μάλιστα. Άνθρωποι που είναι από το βόρειο κομμάτι του νησιού, τους οποίους τους βλέπω, τους ξέρω μια καλημέρα, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Ο τρόπος που συμπαραστέκεται ο Λεριός, η Λεριά, σε άνθρωπο ο οποίος πονάει, είναι απίθανος. Και χωρίς αντάλλαγμα. Μάλιστα. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Να σας ευχηθώ μόνο καλή επιτυχία. Ο Θεός να έχει καλά εσάς και την οικογένειά σας. Είστε ένας πολύ δυνατός άνθρωπος και ένας πολύ χρήσιμος άνθρωπος σε αυτό που κάνετε. Το ξαναλέω, το έργο που έχετε κάνει στο αρχείο του νησιού μας είναι τεράστιο και θα το βρουν μπροστά τους οι επόμενες γενιές. Εμείς δεν έχουμε βάλει τελεία, έχουμε βάλει άνω τελεία. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε πράξεις εκεί πέρα πράγματα. Τετάρτη έχουμε μια ωραία εκδήλωση, θα το δούμε και αυτό, θα είμαστε εκεί να το αναδείξουμε. Καλή επιτυχία σε εσάς και στο συνδυασμό. Ευχαριστώ και εσάς, φίλες και φίλοι, που και σήμερα επιλέξατε τη δική σας εκπομπή για την ενημέρωσή σας. Να είστε καλά, εδώ μένετε στο Αιγαίο TV για την ενημέρωσή σας, το δικό σας κανάλι. Καλό βράδυ.